μην κάνεις καμπατιλίκι μαλάκα. Χαιρέσαμε. Κέρκερι! Κράτε καλά! Snow experience, τι κράτε καλά μαλάκα, εγώ τραβάω! Βαστάτε όλοι Δηλώσε. μαλάκες. Είσαι Ξάγισε πάει. Δηλώσεις. Τι να ξανοίξω. Ξάγισε πάει. Να χαιρέσω. Κάτσα πάρω. Περίμενε. Κυριοδηγέ, μια δήλωση. Έλα, ρίχτω. Όχι στα νερά, στον Αμαζόνιο. Όχι τον Αμαζόνιο εδώ πέρα, μας αφήσει έγκυος. Άμε. Κασέτα είναι, κασέτα, τραβάει. Κασέτε. Μαλακή πεις τα χιόνια σίγουρα, λες. Ρε μην πεις τα χιόνια. Μαλάκα μας καλώσουμε, τη γαμίσαμε. Σκαλώνουμε ρε με τόσο βαρύ. Πω μαλάκα, τι Άλβης, τι Παρνασσός. Πάμε ρε, είναι γέριεροι. Δεν είχαμε χιόνια. Πάμε. Παναζατώνης, δεν με λυπάσαι. Το πρώτο θέμα απόψε. Όπα. Όχι, είμαι μαλάκα. Ο τρελός. Κάποιος σας πρόχνει. Κάποιος σας σπρώχνει εδώ πέρα, βλέπουμε το ποιος σπρώχνει. Τέλειο. Ποιος σπρώχνει ποιον. Μάλε Κωστόπουλο. Ντακ. Το αποφύγαμε. Κωστόπουλο βάλε τσίτα. Όχι. Το μαλάκα. Ο άλλος κάνει σκύβη σε μαλάκα έτσι. Έχει τραβάει βίντεο, ήταν κάτι. Αυτός είναι ο Φλόρος. Όχι, ο Χατζηδάκης είναι. Που πάει εκδρομή οικογενειακή. Ναι. Ενώ εμείς. Η μαμά, τα παιδιά. Γεια Ωραία, σου. φίλε. Ένα χέρι βλέπω. Εδώ ανεβαίνουν τα κατσίκια για να βοσκήσουνε. Κάπου ένιωσε Και μαύρη. εμείς για να βρούμε χιόνι. Έκλασες. Έβγαλε το δαίμονα που είναι μέσα του. Τράβα βίντεο. Άμα ζήσουμε αυτό θα είναι τεκμήριο. Θα πιάσει λεφτά. Έλα ρε Μανώλη, χόρεψε τώρα. Τώρα που σε έχω. Έλα, όπα, Μπρεσί ρατζολεμόνια μου, όπα, Καμιά παιδιά, καμιά παλάβη. Έλα. Πού να το σπρώξουμε να το πάμε. Λοιπόν, να βγάλω μια τελευταία δήλωση. Εδώ. Εγώ, όλοι μαζί. Όχι. Πού πάμε. Κατεβαίνουμε, κλείνω, clear, μετά.